Φίλες και φίλοι της τηλεόρασης Star Βόρειο Ελλάδας, γεια σας από το κλειστό γυμναστήριο Δημήτριος Κραχτίδης. Ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι για την Α2 ανδρών στο handball. Για το δεύτερο όμιλο, η δραμηνή ομάδα φιλοξενεί εδώ το ΦΕΑΚΑ Κέρκυρας. Ένα πολύ σπουδαίο μάτς για την ομάδα μας που χρειάζεται τη νίκη για να συνεχίσει να διεκδικεί την είσοδό της στην πρώτη τετράδα απέναντι σε έναν αντίπαλο που έχει μόλις 3 ήττες στο πρωτάθλημα και 11 νίκες. Είναι στη δεύτερη θέση της βαθμολογίας, μαζί με τη Χάνθ έχουν εξασφαλίσει συμμετοχή στα μπαράζ. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για ένα πάρα πολύ δυνατό παιχνίδι. Χαϊτίδης, Βάκας στην πρώτη επίθεση, Κοτσαμαρίκογλου. Πολύ ωραία πάσα. Το πρώτο γκολ είναι γεγονός από τον Κουρουζίδη. Να λοιπόν ο Βασίλης Κουρουζίδης σκοράρει το πρώτο γκολ για την ομάδα μας. 1-0. Πολύ ωραία η πάσα του Κοτσαμαρίκογλου και το γκολ από τον Βασίλη τον Κουρουζίδη. 1-0. Πρώτη επίθεση για την Κέρκυρα με το 82 είναι ο Ανέστης Κυριακίδης playmaker. Έχουμε φάουλ τώρα. Ουζούνης και Παρασκευούδης οι διαιτητές του αγώνα. Το φάουλ εκτελέστηκε. Κυριακίδης άλλαξε την μπάλα. Μακρινό σούτ, η ισοφάριση. Το 1-1, πολύ ωραίο γκολ. Το νούμερο 8 Ηλίας Δημητρέλος, ένας πολύ καλός παίχτης, θα ισοφαρίσει σε 1-1. Θωμίδης, πολύ ωραία. Άμεση απάντηση από τον Κώστα Θωμίδη. Αποφασισμένη μπαίνει η ομάδα μας στο μάτς και με Κώστα Θωμίδη κάνει το 2-1. Κέρκυρα που έχει δύο πολύ καλούς σκόρερες στην περιφέρεια. Για να δούμε αυτή την επίθεση με τον Δημητρέλο. Νέο φάουλ. Ο Ριγανάς και ο Δημητρέλος είναι οι δύο παίχτες της περιφέρειας. Κυριακίδης playmaker. Πάσα στο pivot. Πολύ καλή άμυνα του Κουρουζίδη. Ευνηδιασμός με Χαϊτίδη. Χαϊτίδης. 1-3-1. Γκολ από το Χαϊτίδη. Οι καλές άμυνες φέρνουν και εύκολα γκολ. 3-1. Πολύ καλό ξεκίνημα. Κυριακίδης ο playmaker. Ριγανάς. Απέναντι πάσα Δημητρέλος. Και πάλι Κυριακίδης και πάλι Δημητρέλος. Προσπίση φάουλ. Κυριακίδης. Σταμάτημα. Έχουμε επιθετικό φάουλ. Κατοχή στην ομάδα μας. Με τον Τζεπίδη τερματοφύλακα ξεκινήσαμε. Χαϊτίδης φάουλ. Φάουλ από το νούμερο 59, τον Γιώργο Κολοβό. Αυτό το φάουλ. 3-1, πολύ καλό ξεκίνημα. Κοτσαμαρίκογλου. Χαϊτίδης. Τζιτζίκος, Κοτσαμαρίκογλου. Χαμηλό σουτ, πήρε το φάουλ. Προσπάθεια από τον Γιάννη Κοτσαμαρίκογλου, playmaker. Βάκας. Χαϊτίδης, Βάκας. Κοτσαμαρίκογλου. Τζιτζίκος, ωραία ενέργεια. Επέμβαση όμως από τον Τζιλιμπάρη, τον τερματοφύλακα της Κέρκυρας. Ριγανάς. Προσποίηση, καλή άμυνα από τον Βάκα. Πολύ καλή άμυνα από τον Λάμπρο. Γενικά πολύ καλή άμυνα για την ομάδα μας. Αυτά τα πρώτα 4 λεπτά έχουμε δεχτεί μόλις ένα γκολ από τον Δημητρέλο. 3-1. Κυριακίδης. Μακρινό, κακό σούτ από τον Κολοβό. Άστοχο. Νέα κατοχή για τη Χιλιώτη, δράμα 86. Κοτσαμαρίκογλου. Βάκας. Κοτσαμαρίκογλου. Τζιτζίκος. Βάκας. Πολύ ωραία συνεργασία. Το σούτ του Χαϊτίδη όμως μπορεί να πήγε κάτω από τα πόδια του τερματοφύλακα, αλλά δυστυχώς ήταν άστοχο. Η μπάλα έφυγε out. Καλή προσπάθεια πάντως. 3-1 το πρώτο πεντάλεπτο του αγώνα. Κυριακίδης, Δημητρέλος.
Και πάλι Κυριακίδης, κίτρινη κάρτα για αυτό το σμπρόξιμο. Κυριακίδης, Ριγανάς. Και πάλι Κυριακίδης, άλλαξε με τον Ριγανά. Πολύ καλή άμυνα του Κοτσαμαρίκογλου, Δημητρέλος. Ωραία προσποίηση, δυνατά περνάει, παίρνει φάουλ. Εξαιρετική άμυνα από τον Τζιτζίκο. Πολύ παθιασμένη η ομάδα μας στο ξεκίνημα. Νέο φάουλ. Νομίζω ότι ήδη θα πρέπει να έχει δοθεί παθητικό. Τώρα δόθηκε. Δημητρέλος, Κυριακίδης, Ριγανά, Τσεπίδης. Πολύ ωραία επέμβαση. Στη γωνία του ο Τσεπίδης με το ένα χέρι έπεσε και έδιωξε την μπάλα. Βοηθάει πολύ και η κερκίδα σήμερα, αρκετό κόσμο στο Δημήτριος Κραχτίδης. 3-1, 6 λεπτά παίζουμε. 3-1 μπροστά η δραμηνή ομάδα. Κοτσαμαρίκογλου. Τζιτζίκος και πάλι Κοτσαμαρίκογλου. Βάκας. Τζιτζίκος, Κοτσαμαρίκογλου και Βάκας, οι τρεις της περιφέρειας. Ο Κουρουζίδης είναι πίβοτ. Ο Θωμίδης στα εξτρέμ με το Χαϊτίδη. Βάκας στο σουτ, την μπάλα με το πόδι. Την απέκρουσα, αλλά από τερματοφύλακα δεν υπάρχει κόρνερ. Κλέψιμο του Χαϊτίδη. Βιαστικά οι παίχτες της Κέρκυρας. Χαϊτίδης, γκολ! 4-1 από το Χαϊτίδη. Δεύτερο γκολ του Χρήστου Χαϊτίδη στο μάτς. Με πολύ ωραία ενέργεια. Χρήστος Χαϊτίδης με αυτή την αφάλτσα που δίνει στην μπάλα. Σήμα κατά τεθέν του. Στα πόδια τώρα του Δημητρέλου. Το ένα λάθος πίσω από το άλλο για την Κέρκυρα. Και τώρα κίτρινη κάρτα στο Δημητρέλο. Δίλεπτη. Δίλεπτη γιατί άφησε την μπάλα κάτω. Άργησε να την αφήσει, καθυστέρησε. Το είδε ο κύριος Σουζούνης. Σωστή απόφαση νομίζω. Ήταν σκόπιμη καθυστέρηση. Γι' αυτό δόθηκε η πρώτη δίλεπτη του μάτς στο Δημητρέλο. 4-1 και κατοχή στην ομάδα μας με τον Ανέστικο Βογλανίδη για πρώτη φορά στο μάτς. Και κίτρινη κάρτα τώρα στον πάγκο της Κέρκυρας για διαμαρτυρία. Εξαιρετικό ξεκίνημα, κυρίως λόγω της πάρα πολύ καλής άμυνας για την ομάδα μας. 4-1 με 2 γκολ από τον Χρήστο Χαϊτίδη και ένα από τον Κουρουζίδη και το Θωμίδη. Βάκας. Ωραία σκαστή πάσα, Χαϊτίδης, να το πάλι. Να το πάλι, Χρήστος Χαϊτίδης. Καταπληκτικός. Πάλι με φάλτσα, 5-1. Ονειρεμένο ξεκίνημα. Ριγανάς, ωραίο γκολ. Ενστάση. Δυνατό σούτ από τον Νίκο Ριγανά. Δεν μπορούσε και να αντιδράσει ο Τσεπίδης. Έστω και με παίκτη λιγότερο, η Κέρκυρα μειώνει σε 5-2. Πάλα στην περιφέρεια. Βάκας προσπαθεί να περάσει, παίρνει φάουλ. Φάουλ για τη δραμηνή ομάδα. Βάκας, ωραία κίνηση και γκολ από τον Κοτσαμαρίκογλου. Πολύ ωραία κίνηση από τον Γιάννη Κοτσαμαρίκογλου. Εξαιρετική κίνηση. 6-2. Πραγματικά καταπληκτικό ξεκίνημα. Δημητρέλος θα πάρει φάουλ. Κυριακίδης, Ριγανάς, η προσποίηση, νέο πολύ ωραίο γκολ από τον Νίκο Ριγανά που άρχισε να φορμάρεται μες στο μάτς. ...6-3. Πλησιάζουμε το πρώτο δεκάλεπτο του αγώνα. Πολύ ωραίο μάτς με ένταση, με ωραίες φάσεις. Θωμίδης
Πολύ έξυπνη κίνηση του Κουρουζίδη βέβαια. Γκολ. Τους έχουμε χτυπήσει 2 φορές με πολύ μεγάλη επιτυχία με τα pivot, με τον Κουρουζίδη, που είναι η αποκάλυψη του μάτς μέχρι τώρα. 2 γκολ, πολύ καλή παρουσία, 7-3. Ριγανάς θα πάρει το φάουλ από τον Βάκα. Ριγανάς, δίλεπτη στον Κοτσαμαρίκογλου τώρα για αυτό το φάουλ. Στο έδαφος ο Ριγανάς διακοπεί στο μάτς. Όλα έτοιμα για να ξαναρχίσει το μάτς. Ο Ριγανάς σηκώθηκε, δεν είχε κάτι σοβαρό. Με παίκτη λιγότερο για 2 λεπτά η ομάδα μας, λόγω της δίλεπτης στον Γιάννη Κοτσαμαρίκογλου. Δημητρέλος, επέμβαση του Τσεπίδη και φάουλ τώρα, κατοχή για τη δραμηνή ομάδα. Πολύ πάθος βγάζει η ομάδα μας με πάρα πολύ καλές άμυνες. Από μια τόσο καλή επιθετικά ομάδα όπως είναι η Κέρκυρα, σε 11 λεπτά έχουμε δεχτεί μόνο 3 γκολ. Πολύ μεγάλη υπόθεση. «7-3». Playmaker τώρα ο Κουρτίδης για πρώτη φορά στο μάτς. Χρειάζονται ανάσες όλοι οι παίκτες. Βάκας, Κουρτίδης, Θωμίδης, Τζιτζίκος πάνω στα σώματα. Φιλοξενούμενοι στην επίθεση. Φάουλ που κέρδισε ο Τσακίρης, ο Δημήτρη Τσακίρης στο εξτρέμ. Ριγανάς, Κυριακίδης, Δημητρέλος και πάλι Κυριακίδης. Η προσποίηση παίρνει το φάουλ. Συνεχίζει η ομάδα μας να έχει πολύ μεγάλο πάθος στην άμυνα. Κυριακίδης, Ριγανάς. Ο Βάκας τώρα το φάουλ. Ριγανάς, Δημητρέλος, δοκάρι. Στην επαναφορά πάλι ο Τσεπίδης. Φοβερή επέμβαση με το πόδι. Πολύ καλό μάτσα από τον Τσεπίδη στο νέο σουτ που έγινε από τον Καρακιανίτη. Γιάννη Τσεπίδης. Φοβερό ξεκίνημα στο μάτς. Βοηθάει πάρα πολύ. 7-3 πάντα. Κουρτίδης. Βάκας. Ωραία πάσα στον Κουρουζίδη. Σειρά τώρα του τερματοφύλακα των φιλοξενουμένων, του Νίκου Τσιλιμπάρη, να κάνει μια πολύ καλή επέμβαση. Βήματα από τον Τζακίρη. Θωμίδης, Χαϊτίδης, γκολ! 8-3. Ένα ακόμη γκολ, το 4ο από τον Χρήστο Χαϊτίδη και πολύ ωραία άμυνα. Καταπληκτικό μάτς για την ομάδα μας. Κοτσαμαρίκογλου στον ευνηδιασμό, φάουλ είναι αυτό. Φάουλ. Και κόκκινη κάρτα. Κόκκινη κάρτα στον τερματοφύλακα της Κέρκυρας. Κάτι είπε εκεί ο Τσιλιμπάρης και δέχεται κόκκινη κάρτα από τον κύριο Ουζούνη. Ο τερματοφύλακας της Κέρκυρας και ο Νίκος Ντούρος τώρα θα μπει στο μάτς. Κόκκινη κάρτα. 8-3 με παίκτη λιγότερο για 2 λεπτά η Κέρκυρα.
Κουρτίδης, φάουλ. Ο Βογλανίδης, Κουρτίδης, πατάει γερά, Θωμίδης, έχει όλο το χώρο να σκοράρει. Το καλύτερο εντός έδρας παιχνίδι της ομάδας μας με διαφορά. (9-3). Το καλύτερο μάτς που έχουμε δει φέτος, όλη τη χρονιά δηλαδή, εντός έδρας για την ομάδα μας απέναντι σε ένα τόσο ποιοτικό αντίπαλο. 9-3 και time out από την ομάδα της Κέρκυρας. Ξαναρχίζει το μάτς. Νέο φάουλ. Ζητούν τη σωστή απόσταση εκεί οι παίχτες της Κέρκυρας. Ριγανάς. Και έχει γίνει δοθεί παράβαση. Ευνηδιασμός, Κοτσαμαρίκογλου. Δίλεπτη αποβολή στον Κυριακίδη. Και πέναλτι. Με τον Λάμπρο Βάκα να είναι έτοιμος να το εκτελέσει. Πολλά νεύρα η Κέρκυρα. Λάμπρος Βάκας. Και νέα δίλεπτη αποβολή. Νέα δίλεπτη αποβολή αυτή τη φορά στο Τζακίρι για διαμαρτυρία. Με 4 παίχτες γηπέδου μένει η Κέρκυρα. Και ο Λάμπρος Βάκας έχει την ευκαιρία με τη συμπλήρωση 15 λεπτών στο μάτς να ανεβάσει τη διαφορά στα 7 γκολ. Λάμπρος Βάκας. Γκολ 13. Από το 10 μέχρι το 15 η δραμηνή ομάδα δεν έχει δεχτεί γκολ. Και έχει μετατρέψει το 7-3 σε 13. Είπαμε η άμυνα σήμερα είναι το μεγάλο μας όπλο. Με 3 παίχτες γηπέδου είναι η Κέρκυρα. Γιατί είχαμε κι άλλη αποβολή. Κλέψιμο του Χαϊτίδη. Μπαλιά για τον Κουρουσίδη δεν είναι καλή. Ριγανάς. Μπαίνει ο ένας. 4 είναι τώρα. Και θα πετύχει γκολ από πολύ δύσκολη γωνία. Με 3 παίχτες γηπέδου. Ο Καρακιανίτης. Είδατε από πόσο δύσκολη γωνία σκόραρε. Και μείωσε σε 14. Πολύ δύσκολο γκολ πραγματικά. Με 4 παίχτες τώρα η Κέρκυρα. Βάκας. Κουρτίδης, ένα καλό γύρισμα θέλει. Ναι, βέβαια. Ο Τζιτζίκος το έκανε, γύρισε. Πολύ ωραία την μπάλα. Πήρε το διάδρομο και σκόραρε. Γράφει και αυτό στο όνομά του στον πίνακα το σκόρερ, ο Κώστας Τζιτζίκος. 11-4. Μπάλα προς τα πίσω, Σουλδοκάρη. Ο Τσεπίδης για μια ακόμη φορά ήταν στο σωστό σημείο. Βάκας, Χαϊτίδης, πολύ ωραία. Κοτσαμαρίκογλου γυρίζει, γκολ! 12-4. Γιάννης Κοτσαμαρίκογλου. Καταπληκτικός αμυντικά, δίνει λύσεις και επιθετικά. 12-4. Νομίζω το πάθος και ο παλμός που βγάζει η ομάδα μας από την αρχή είναι αυτά που έχουν δώσει τη μεγάλη διαφορά αυτή στο σκορ. Πάσα για τον πίβοτ. Φάουλ από τον Κουρουζίδη. Μπάλα στην περιφέρεια. Νέο φάουλ
που θα πάρει εκεί ο Μπαρούμας. Ριγανάς, Μπαρούμας, Ριγανάς, Δημητρέλος και πάλι ο Τσεπίδης είναι εκεί που πρέπει. Φοβερό μάτς. Φοβερό μάτς πραγματικά από τον Τσεπίδη. Νέα καταπληκτική επέμβαση. 12-4. Είπαμε, η νίκη είναι μονόδρομο σήμερα για τη μάχη της τετράδας. Η Κέρκυρα στην πρώτη διάδα πιο άνετη. Βέβαια θέλει νίκη εδώ για να πάρει πρωτιά και να έχει πλεονέκτημα έδρα στην κανονική διάρκεια. Αλλά νομίζω αν χάσει εδώ η Χάνθ θα τρίβει τα χέρια της, γιατί η Χάνθ πέρασε με νίκη εδώ από τη Δράμα. Χαϊτίδης, Κουρτίδης, χωρίς να βλέπει Κουρουζίδης. Εδώ μπορούσε και πέναλτι να δοθεί. Είχαμε τράβηγμα από πίσω. Τα άφησε ο Νίκος Παρασκευούδης. Ριγανάς. Άουτ η μπάλα. Καλό το σουτ γωνιακό. Ο Τσεπίδης πάλι ήταν εκεί που έπρεπε. Άουτ η μπάλα. «12-4» μετά από 19 λεπτά στο μάτς. Χαϊτίδης. Βάκας. Θα πάρει φάουλ. Λάμπρος ο Βάκας. Προσπάθεια και νέο φάουλ τώρα. Φάουλ που πήρε ο Κουρτίδης. Βάκας. Νέο γκολ, πολύ ωραία από τον Κουρουζίδη. «13-4». Όσο περνάει η ώρα, αντί να μειώνεται, μεγαλώνει η διαφορά. Ριγανάς. Η πάσα στα εξτρέμ, το γκολ τώρα. Το γκολ από τον Γιώργο Κολοβό, πρώτο του στο μάτς. 13-5, δεν μπορεί να πάει το μάτς στα 10-15 γκολ διαφορά. Η Κέρκυρα είναι καλή ομάδα. Το επαναλαμβάνω, και 3 ήττες μόνο στο πρωτάθλημα. Απλά σήμερα είναι τόσο καλή η δική μας ομάδα που φαίνεται να είναι τόσο μέτρια η ομάδα της Κέρκυρας. Ωραίο γκολ τώρα από τον Αλέξανδρο Ιακωβίδη. Με το που μπήκε στο μάτς όλοι οι παίχτες ζεστοί. Σταματάει, σουτάρει και σκοράρει. Καταπληκτικό πραγματικά. «14-5». Ωραίο screen τώρα. Ωραίο screen για να το εκμεταλλευτεί και να σκοράρει με το νούμερο 15 ο Σπύρος Λινάρδος. Πήρε το screen από το pivot. Αν είδατε το pivot χαμηλά με πολύ ωραίο τρόπο. Αυτή είναι η βρώμικη δουλειά που κάνουν τα pivot. Είδατε με το σώμα ωραία. Άνοιξε το διάδρομο για να μπει ο Λινάρδος να σουτάρει, δοκάρει και μέσα. 14-6. Χάθηκε η μπάλα εδώ, αλλά στο τελείωμα έγινε επιθετικό φάουλ. Και έχουμε διακοπή για τραυματισμό. Συνέχεια στο μάτς τώρα. 8 λεπτά πριν το φινάλε. Τσεπίδης είναι και πάλι εκεί για να κάνει μία ακόμη πολύ καλή επέμβαση στο σουτ του Κολοβού. Κοβογλανίδης, Ιακωβίδης. «14-6», 8 λεπτά για το ημίχρονο. Στο καλύτερο πρώτο φετινό ημίχρονο της δραμηνής ομάδας. Κουρτίδης βρήκε διάδρομα. Το τελείωμα πήγε η μπάλα ψηλά, ήθελε στο γάμα να τη στείλει. Ριγανάς. Περνάει το Βάκα που του παίξε πάρα πολύ καλή άμυνα. Και βάζει ένα υπέροχο γκολ. Ένα υπέροχο γκολ έβαλε εκεί με φάλτσα ο Γιώργος Κολοβός. Είδατε
τι πορεία πήρε η μπάλα, με πόσο ωραίο πλασέ την έστειλε στα δίχτυα. Πάντως double score έχουμε, 14-7 είναι το σκορ. «14-7». Χαϊτίδης, Κουρτίδης με το ένα χέρι, καλή επέμβαση από τον τερματοφύλακα. Και με ωραίο τρόπο τώρα θα σκοράρει ο Μπαρούμας. 14-8. Ωραία και η πάσα που έγινε από τον Ριγανά. Τερματοφύλακας είπαμε πλέον παίζει για τους φιλοξενούμενους με το νούμερο 1 ο Νίκος Ντούρος, αφού έχει αποβληθεί με κόκκινη κάρτα ο Τσιλιμπάρης. 14-8. Νέο φάουλ. Θωμίδης, Κουρτίδης, Χαϊτίδης πέρασε, πάτησε γραμμή ως μη γενόμενη φάση. Έχει πάρει τα πάνω της η Κέρκυρα, νομίζω ένα time out θα έκανε καλό τώρα. Φάουλ τώρα που θα πάρει ο Πέτρος Μπαρούμας. Μπαρούμας, ωραία πάσα, νέο φάουλ και τραυματισμός τώρα. Δίλεπτη στον Κοβογλανίδη για το προηγούμενο μαρκάρισμά του. 14-8 το σκορ. Για τα επόμενα 2 λεπτά με παίκτη λιγότερο η δραμενή ομάδα. Ριγανάς, Κυριακίδης, ένα ακόμη γκολ. Ο Λινάρδος έχει μπει και έχει δώσει λύσεις. 14-9. Πλησιάζουμε το τελευταίο 5 λεπτό. Έχει τρέξει ένα σερί η Κέρκυρα από το 13-5, 1-4 σερί σε αυτό το 5 λεπτό. Κοτσαμαρίκογλου, Ιακωβίδης, Θωμίδης, Φραγκούλης. Επέμβαση από τον τερματοφύλακα. Σε αυτό το σου του Φραγκούλη. Και τώρα παράβαση. Η μπάλα γρήγορα στον ευνηδιασμό. Και 14-10. Θα μειώσει ακόμη περισσότερο ο Καρακιανίτης. Time out, έχουμε αργήσει πολύ. Να πάρουμε ένα time out, να ερεμήσουμε λίγο την κατάσταση. «14-10». Χαϊτίδης, πολύ ωραία κομπίνα με τον Κοτσαμαρίκογλου. Μεγάλο μάτσα από τον Χρήστο Χαϊτίδη. Φτάνει τα 5 γκολ. 15-10. Επίθεση για την Κέρκυρα. Απάντηση άμεση από τον Ανέστη Κυριακίδη. 15-11. «15-11» το σκορ, 3,5 λεπτά για το τέλος του ημιχρόνου. Πάσα στα εξτρέμ. Το κλέψιμο, προσπαθούν να παίξουν γρήγορα τώρα οι φιλοξενούμενοι. Πολύ καλή άμυνα από τον Κοτσαμαρίκογλου, πάρα πολύ καλή άμυνα. Ανεξάρτητα αν και ο παίκτης της Κέρκυρας πήγε να πάρει με ύπουλο τρόπο το φάουλ. Ριγανάς παίρνει φάουλ.
Νέο φάουλ που κερδίζει ο Ριγανάς. 3 λεπτά για το ημίχρονο. Τρία μέτρα ζητάει ο διαιτητής. Διακοπή για να καθαριστεί ο αγωνιστικός χώρος, ενώ έχουμε και τις αψημαχίες μεταξύ των παιχτών. Δίλεπτη στο Ριγανά για την αψημαχία του με τον Κοτσαμαρίκογλου. Και πάλι με παίκτη λιγότερο η Κέρκυρα για τα επόμενα 2 λεπτά. Πολύ νευρική φιλοξενούμενη, πολλά νεύρα. Παπάζογλου τώρα, πολύ καλή επέμβαση. Μπήκε στη θέση του Τσεπίδη, κάνει και αυτός μια πολύ καλή επέμβαση. Θωμίδης, ενώ Ριγανά στο βάθος, άμα δείτε, έχει διακοπεί το παιχνίδι, έχει μαλώσει με την Κερκίδα. Κρεμασμένο στα κάγκελα εκεί. Μαλώνει με τους φιλάθλους της Δραμηνής ομάδας. Πολύ μεγάλη ένταση στο παιχνίδι. Εδώ όλοι οι φίλαθλοι όρθιοι. Βλέπετε τον Ριγανά και τους ανθρώπους εκεί της Χιλιώτη Δράμα 86. Εκεί ο Θόδωρος Τογανίδης για να ηρεμήσει την κατάσταση μαζί με τον Σάκη τον Βαλαβάνη. Αυτές οι αψημαχίες δεν χρειάζονται. Πολύ ένταση στο μάτς. Μετά από τόση μεγάλη ένταση, με τον Ριγανά να μαλώνει με την Κερκίδα. 2,5 λεπτά πριν το τέλος του ημιχρόνου. Είναι όλα έτοιμα για να συνεχιστεί το μάτς. «15-11». Πολύ καλή επέμβαση του Παπάζογλου, μία ακόμη. Κοβογλανίδης. Τσιτζίκος, επιθετικό φάουλ, σωστό. Κατοχή και πάλι στην Κέρκυρα. Η προσποίηση, φάουλ με το νούμερο 87, ο Κορακιανίτης, παίζει playmaker τώρα. Συνεχόμενες αλλαγές στην περιφέρεια για την Κέρκυρα. Επιθετικό φάουλ είναι αυτό πάνω στον Κοτσαμαρίκογλου. Παθητικό. Κορακιανίτης εδώ από κόντρα, τυχερός. Η μπάλα στα δίχτυα του Παπάζογλου. 15-12. Χαϊτίδης. Θωμίδης, παραλίγο να χάσει, αλλά με φοβερό τρόπο γρήγορα κατάφερε ο Κώστας ο Θωμίδης και μπαίνει ένα παλικαρίσιο γκολ. 16-12. Παλικαρίσιο γκολ από τον Κώστα Θωμίδη. Κυριακίδης, Ριγανάς. Πάλι Ριγανάς, απέναντι πάσα, η προσποίηση, έχουμε πέναλτι. Άμυνα από μέσα, είναι σωστό. Σφύριγμα από τον κύριο Ουζούνη. Το πέναλτι. Πέναλτι που θα εκτελέσει ο Κυριακίδης. Κίτρινη κάρτα στον πάγκο της Δραμηνής ομάδας. Και με το πέναλτι θα έχουμε και λήξη. Κυριακίδης θα εκτελέσει.
και θα έχουμε λήξη ημιχρόνου. Σκοράρει ο Κυριακίδης. Λήξη ημιχρόνου 16-13 μπροστά η δραμηνή ομάδα. Πολύ ωραίο παιχνίδι, πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Σε λίγο και πάλι μαζί για την περιγραφή του δευτέρου. Ξεκίνημα στο παιχνίδι. Στο δεύτερο ημίχρονο 16-13 μπροστά η δραμηνή ομάδα με ένα καταπληκτικό πρώτο μέρος, ιδίως στο πρώτο 15 λεπτό, όπου προηγήθηκε με 13-5. Πολύ γρήγορο γκολ με το ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου από τον Γιώργο Κολοβό. 16-14. Θωμίδης, Τζιτζίκος, προσπαθεί να μπει, πήρε φάουλ. Φάουλ που κέρδισε ο Τζιτζίκος. Κοτσαμαρίκογλου βλέπω στην περιφέρεια. Ιακωβίδη Αλέξανδρο από την αρχή. Τζιτζίκο, Θωμίδη, Χαϊτίδη στα εξτρέμ και Κοβογλανίδη πίβοτ. Στο τέρμα ξεκινάει ο Λευτέρης ο Παπάζογλου. Ωραίες εναλλαγές. Θωμίδης, όχι. Όχι, απέκρουσε ο Ντόρος. Ο Ντούρος. Ο δεύτερος τερματοφύλακας της Κέρκυρας που βγάζει πλέον όλο το μάτσα. Φωτσιλιμπάρης αποβλήθηκε με κόκκινη κάρτα. Νέο φάουλ. Φάουλ που κέρδισε ο Τσακίρης. Ριγανάς. Κυριακίδης πέρασε. Out η μπάλα. Ευτυχώς κατοχή για την ομάδα μας. Γρήγορη επίθεση με το Βάκα. Κοβογλανίδης. Πρόλαβε, γύρισε η Κέρκυρα. Δεν θα γίνει ευνηδιασμός. Πρόλαβαν και γύρισαν οι φιλοξενούμενοι. Κοτσαμαρίκογλου προσποίηση. Πολύ ωραίο το κενό. Βγήκε το κενό και σκόραρε ο Αλέξανδρος, ο Ιακωβίδης. «17-14». Κυριακίδης. Άμεση απάντηση κάτω από τα πόδια του Παπάζογλου. Αυτό το μακρινό σουτ του Δημητρέλου, ο οποίος δεν σουτάρε πολύ. Τρίτο του σουτ στο μάτς, είναι δεύτερο γκολ. Τον έχουμε περιορίσει αμυντικά. 17-15. Τζιτζίκος. Ιακωβίδης, Χαϊτίδης. Ιακωβίδης. Κοβογλανίδης. Θωμίδης. Η προσπίση, φάουλ από τον Κυριακίδη. Έχει δοθεί παθητικό, πρέπει να κάνουμε σουτ. Τζιτζίκος πήρε φάουλ. Πρέπει να γίνει άμεσα σουτ. Κοτσαμαρίκογλου. Ιακωβίδης, έγινε το σουτ. Η μπάλα βγήκε κόρνερ. Το παθητικό συνεχίζεται. Ιακωβίδης, γκολ! Γκολάρα! Αλέξανδρος Ιακωβίδης, φανταστικό σουτ. Στο γάμα της εστίας, 18-15. Μεγάλο σουτ. Γκολ ανάσα. 18-15. Θα απαντήσει με πολύ δύσκολο, πολύ καλή ομάδα η Κέρκυρα. Είδατε πώς επανήλθε από μια τόση μεγάλη διαφορά. Ο Κολοβός που κάνει πολύ καλό δεύτερο ημίχρονο. Είχε ένα γκολ στο πρώτο 4, ήδη έχει φτάσει 18-16. 4,5 λεπτά παίζουμε στο δεύτερο ημίχρονο. Ιακωβίδης έχει ψυχολογία τώρα. Θωμίδης έκοψε. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία ο Κώστας Θωμίδης.
19-16. Φάουλ από τον Κοβογλανίδη, καλή άμυνα με το σώμα. Μπάλα περνάει. Ένα μακρινό σουτ, το γκολ. Τέταρτο γκολ του Κορακιανίτη στο μάτς. 19-17. Μέχρι εκεί η διαφορά στα 2 γκολ είναι το όριο που έχει πάει μέχρι τώρα. Ελπίζουμε να μείνει εκεί. Ιακωβίδης. Μία ακόμη πολύ καλή επιλογή από τον Αλέξανδρο Ιακωβίδη, που βρίσκει τον τρόπο και σκοράρει, δίνει πάρα πολλές λύσεις στο δεύτερο ημίχρονο ο Αλέξανδρος. 20-17. Αλλαγή της μπάλας. Ωραία η κομπίνα, αλλά έχει πατήσει γραμμή. Ο Τσακίρης. Το 20-17 διατηρείται και ευκαιρία και πάλι να πάρουμε μια καλύτερη ανάσα, να ανέβει η διαφορά στα 4 γκολ. Ο Σαμαρίκογλου, Θωμίδης, Κοτσαμαρίκογλου, ένα περίεργο σούτ εκεί, συρτό με φάλτσα, η μπάλα έφυγε out. Προσποίηση, νέο φάουλ. Και νέα διακοπή στο μάτς. Νέο φάουλ τώρα. Παθητικό έχει δοθεί. Η πάσα. Πρέπει να γίνει άμεσα σουτ για τους φιλοξενούμενους. Ριγανάς. Η προσποίηση πέρασε. Και έχουμε τραυματισμό και διακοπή τώρα. Χτύπησε ο Κοβογλανίδης από την προηγούμενη προσπάθεια του Ριγανά. Σηκώθηκε ο Κοβογλανίδης, δεν έχει κάτι σοβαρό. Πάσα τώρα στον Κοβογλανίδη, πολύ ωραίο γκολ. Πήρε την μπάλα εκεί που έπρεπε ο Ανέστης και σκόραρε. Πρώτο γκολ του Κοβογλανίδη στο μάτς, 21-17. Παίρνουμε και πάλι μια διαφορά 4 γκολ. Κυριακίδης άλλαξε με τον Ριγανά. Και πάλι Κυριακίδης. Επιθετικό φάουλ είναι αυτό νομίζω. Αμυντικό δόθηκε. Νομίζω ότι ήταν στημένος ο Κοβογλανίδης και περίμενε τον αντίπαλο. Δεν ξέρω τι είδε εκεί ο κύριος Σουζούνης. Έδωσε αμυντικό φάουλ. Ριγανάς από τα 9 μέτρα, δυνατό πάτημα, ωραίο γκολ. 21-18. Το μάτς έχει πάρα πολύ δρόμο ακόμη.
Ένα πραγματικό ντέρμπι. Κοντά στο σκορ στα 3 γκολ τώρα. Ιακωβίδης έκανε μία πάσα. Έχει μπει από μέσα ο παίκτης της Κέρκυρας, ο Νάστος, που έδιωξε την μπάλα. Τζιτζίκος θα πάρει το φάουλ. Τζιτζίκος, Ιακωβίδης, Κοτσαμαρίκογλου μπροστά για τον Κοβογλανίδη, δεν τα καλή πάσα. Ριγανάς, απέναντι πάσα, επιθετικό φάουλ, πολύ καλά πρόλαβε και στήθηκε εκεί ο Αλέξανδρος ο Ιακωβίδης. Κοβογλανίδης, Ριγανάς έκλεισε ωραία, φάουλ. Φάουλ και κατοχή για την δραμενή ομάδα. 21-18 το σκορ. Έχουμε ακόμη 21 λεπτά για να τελειώσει το μάτς. Ωραίο κενό τώρα, Ιακωβίδης, γκολ. Μεγάλο μάτς στο δεύτερο ημίχρονο από τον Αλέξανδρο Ιακωβίδη, που πήρε και τη δίλεπτη. «22-18». Στο συν 4 η δραμενή ομάδα. Φάουλ κερδίζει ο Κυριακίδης. «12 λεπτά παίζουμε στο δεύτερο ημίχρονο». Κυριακίδης, Ριγανάς, εξαιρετική άμυνα από τον Γιάννη τον Κοτσαμαρίκο, φοβερή άμυνα. Χαϊτίδης στον ευνηδιασμό, πάσα, Θωμίδης, γκολ! 23-18. Εδώ δεν χειροκροτάμε μόνο τον Κώστα Θωμίδη, χειροκροτάμε και τον καταπληκτικό Γιάννη Κοτσαμαρίκογλου, που με αυτοθυσία στην άμυνα και με μπλοζόν έσωσε μια χαμένη φάση και έδωσε την ευκαιρία στον ευνηδιασμό η ομάδα μας να πετύχει ένα ακόμη γκολ. Επιθετικό φάουλ τώρα. Και τραυματισμός παίχνει της Κέρκυρας εκεί, με το σκορ στο 23-18. Συνέχεια στο μάτς τώρα. Στο συν 5 η δραμηνή ομάδα. Κοβογλανίδης, Θωμίδης, Τζιτζίκος του γλίστρισε η μπάλα εδώ. Μεγάλη ευκαιρία, τέτα-τέτα ήτανε. Και όμως του γλίστρισε η μπάλα και χάθηκε η ευκαιρία. Κυριακίδης βρήκε διάδρομο, πέρασε, σκόραρε. Ωραίο γκολ από τον Κυριακίδη. Από τον Ανέστη Κυριακίδη. 23-19. Μην νομίζετε ότι έχει τελειώσει ακόμη το μάτς. Έχουμε πάρα πολύ δρόμο. Στα μισά του δευτέρου ημιχρόνου είμαστε. Η Κέρκυρα είναι μια ομάδα που δεν θα το παρατήσει. Η ομάδα μας συνεχίζει να είναι όριμη, σοβαρή, να παίζει πολύ ωραίο μάτς. 23-19. Κοτσαμαρίκογλου και Χαϊτίδης. Ωραία συνεργασία, καλή και επέμβαση του Ντούρου όμως, ο οποίος κάνει τη δουλειά του. Αν και αναπληρωματικός τερματοφύλακας. Βήματα τώρα.
Ιακωβίδης, Χαϊτίδης, προσπίση, γκολ! Και το έλεγε ο Βαλαβάνης, παίξε γρήγορα στον παίχτη του γιατί είναι ανοργάνωτη η αντίπαλη άμυνα και ο Χαϊτίδης θα βρει τρόπο να σκοράρει και δικαιώθηκε. 24-19. Κυριακίδης, Τσακίρης, θα πάρει το φάουλ. Ριγανάς, πολύ καλή άμυνα, κλέψιμο, Κοτσαμαρίκογλου, 3 με 1, Θωμίδης, γκολ! «25-19» και time out. Ξαναρχίζει το μάτς τώρα. Τελευταίο 15 λεπτό του μάτς. Μαξιλαράκι ασφαλείας, 6 γκολ, 25-19 για την ομάδα μας. Είναι δύσκολο να βρει κανείς διακριθέντα σε μια τόσο καλή συνολικά παρουσία για την ομάδα μας. Θα αδικήσουμε κάποιον. Πάρα πολύ καλό μάτς από όλους. Τσακίρης, out το σου του. Μπάλα κάπου κόντραρε. Ο Γιούργας ήταν. Μπάλα φυγιά out. Θωμίδης. Μπαίνει ο Ιακωβίδης πάλι στο μάτς. Θωμίδης, ωραία παλιά, πέναλτι. Πέναλτι που το κέρδισε με το σπαθί του εκεί ο Κοβογλανίδης. Και ο Χαϊτίδης που κάνει ένα τρομερό μάτς σήμερα. Πάει για να το εκτελέσει, έχει την ψυχολογία με το μέρος του. 6 γκολ έχει βάλει στο μάτς. Εξτρέμο Χαϊτίδης και έχει σκοράρει 6 φορές. Ο Ντούρος σηκώθηκε, δεν έχει κάτι σοβαρό. Και ο Χαϊτίδης είναι έτοιμος να φτάσει τα 7 γκολ στο μάτς. Δεν θα το κάνει, αλλά με τη δεύτερη φορά στην επαναφορά θα πάρει την μπάλα και θα σκοράρει ο επιμένων Νικά. 26-19. Δεκατρία λεπτά ακόμη. Απάντηση 26-20 από τον Κορακιανίτη που το παλεύει. Αν και μόνος, γιατί τα άλλα μεγάλα ονόματα της ομάδας, ο Δημητρέλος, ο Ριγανάς, έχουν μείνει πολύ χαμηλά. 26-20. «27-20 Τζιτζίκος, τρομερό γκολ». Η πάσα στα εξτρέμ, νέο φάουλ και δίλεπτη στον Κοβογλανίδη. Εντάξει, τώρα τραβηγμένη δίλεπτη αυτή τώρα. Δεν τον έκανε και τίποτα. Ένα απλό μαρκάρισμα από πίσω ήτανε. Νέα πολύ καλή επέμβαση από τον Τζεπίδη και πολύ καλές άμυνες για την ομάδα μας. 27-20 και 27-21 τώρα.
Ο μόνος που προσπαθεί ο Κορακιανίτης. «27-21». Time out από το Σάκη Βαλαβάνη. Ξαναρχίζει το μάτς τώρα. 27-21 το σκορ. 11 λεπτά για το τέλος. Θωμίδης βήματα έκανε. Δεν τα είδε ο Παρασκευούδης. Χαϊτίδης, Βάκας. Βάκας προσπαθεί να περάσει και πάλι στο Θωμίδη. Πιέζει ο Ριγανάς, φάουλ. Παθητικό ο Χαϊτίδης. Χαϊτίδης, Θωμίδης, πήρε την μπάλα, αλλά ο Ντούρος έκανε μια φοβερή επέμβαση στο τέτα-τέτ με το Θωμίδη. Πάρα πολύ καλή επέμβαση του Ντούρου. Θωμίδης, νέο φάουλ και δίλεπτη αποβολή. Σωστό σφύριγμα νομίζω. «27-21». Τελευταίο δεκάλεπτο του μάτς. Ιακωβίδης, εξαιρετική πάσα, Χαϊτίδης, γκολ. 28-21. Φοβερή εμφάνιση. Μπράβο σε όλα τα παιδιά. Ένα καταπληκτικό μάτς απέναντι σε μία από τις καλύτερες ομάδες της κατηγορίας. 10 λεπτά πριν το τέλος στο συν 10. Θυμίζω, είναι η 15η αγωνιστική. Κέρκυρα πριν από αυτό το μάτς είχε 11 νίκες και μόλις 3 ήττες. Τσεπίδης εκεί που πρέπει, αποκρούει. Νομίζω τα πάντα έχουν κρυφεί σε ένα τέτοιο ντέρμπι 10 λεπτά πριν τελειώσει το μάτς. Κοβογλανίδης, Χαϊτίδης, ναι! 29-21. «29-21» στο συν 8. Καταπληκτικό. Απάντηση, πολύ ωραίο γκολ από τον Κολοβό. 29-22. Νομίζω μόνο το τελικό σκορ μένει να μάθουμε σε αυτό το μάτς. Γιατί υπάρχει διαφορά κλάσης. Αυτή είναι η αλήθεια. Εδώ χάθηκε η μπάλα, Ριγανάς κλέβει. Πάσα ευνηδιασμού στον Κολοβό, ο οποίος θα πετύχει ένα ακόμη γκολ. Στον ευνηδιασμό. 29-23. Όλοι εναντίον όλων τώρα, δεν υπάρχουν δίλεπτες στο μάτς. Σκαστή πάσα, Κοβογλανίδης γυρίζει σαν σταματημένο, τον πέρασε εκεί τον αντίπαλο. Πολύ ωραίο γκολ από τον Ανέστη. Τσεπίδης, πολύ καλή επέμβαση. 30-23, Χαϊτίδης, δεν σταματιέται ο Χαϊτίδης σήμερα. Δεν σταματιέται. Απίστευτο μάτς. 10 γκολ έχει βάλει ο Χαϊτίδης. Απίστευτο παιχνίδι από το Χαϊτίδη. 10 γκολ από εξτρέμ. 31-23. Ριγανάς πήρε την μπάλα και ωραίο πλασέ. Πολύ ωραίο γκολ. Μας αρέσει να βλέπουμε τέτοια γκολ. 31-24, ακόμη κι αν είναι από αντίπαλο. Τώρα που έχει χαλαρώσει λίγο η κατάσταση στο παιχνίδι. 31-24.
Κοβογλανίδης. Ο Ντούρος αποκρούσει με το ένα χέρι. Ριγανάς. Πολύ ωραία ο Τσεπίδης, ο οποίος νομίζω δικαιωματικά μπαίνει στους διακριθέντες, ο τερματοφύλακάς μας. Είδατε πού εκτινάχθηκε στη γωνία και απέκρουσε αυτό το σουτ του Κολοβού. 31-24. 6,5 λεπτά ακόμη. Χαϊτίδης θα χάσει το σουτ. Πάει να κάνει ρεκόρ. Ο Χρήστος μπορεί να έχει κάνει κιόλας. Δεν θυμάμαι σαν άλλο μάτς να έχει βάλει 10 γκολ. Στα 8-9 θυμάμαι. Ριγανάς. Πάρει φάουλ. Ριγανάς. Ωραία πάσα. 31-25. Έχει ανοίξει το μάτς τώρα. Δεύτερο γκολ του Μπαρούμα στο μάτς, αναπληρωματικός playmaker. 31-25. Προσποίηση, γκολ από τον Κοβογλανίδη. Ένα ακόμη γκολ από τον Ανέστη. Το τρίτο του στο παιχνίδι. 32-25. Ριγανάς προσπαθεί να περάσει, θα πάρει φάουλ. Πάλι Ριγανάς. Μπαρούμας. Βήματα. Από τον Μπαρούμα. Κίτρινη κάρτα στον πάγκο της Κέρκυρας. Το 32-25 στο συν 7, τελευταία 5 λεπτά της αναμέτρησης. Το καλύτερο φετινό εντός έδρας παιχνίδι της δραμηνής ομάδας, ονειρεμένη εμφάνιση. 16-13 το πρώτο ημίχρονο, η διαφορά έφτασε και στο 24-19. Τώρα βήματα από το Χαϊτίδη, με έναν σούπερ Χαϊτίδη, 10 γκολ, ένα καταπληκτικό Τσεπίδη στο τέρμα και χωρίς να υστερήσει κανένας από τους υπόλοιπους. Μακρινό άστοχο σου τώρα, πολύ άστοχο κιόλας, από τον Καρακανιούτη. Το 32-25 διατηρείται. 4 λεπτά πριν τη λήξη. Χαϊτίδης. Έχει περάσει playmaker ο Χαϊτίδης. Πολύ ωραία πάσα στον Κουρουζίδη που γυρίζει και σκοράρει και ο Βασίλης, που στο πρώτο ημίχρονο επίσης ήταν πάρα πολύ καλός. 4 γκολ. 33-25 και time out. Τελευταίο τετράλεπτο του μάτς, 33-25 μπροστά η δραμηνή ομάδα. Με αντίπαλο την Κέρκυρα. Θυμίζω πριν το μάτς, στην 5η θέση η ομάδα μας, δεύτερη η Κέρκυρα, έχοντας χάσει 3 φορές μόνο μέσα σε ολόκληρη τη χρονιά. Αλλά σήμερα το μάτς που κάνει η ομάδα μας είναι το καλύτερο με διαφορά σε όλη τη σεζόν. Ξεκινώντας από τον τερματοφύλακα τον Τζεπίδη, που έκανε φοβερές επεμβάσεις, και καταλήγοντας μέχρι το Χαϊτίδη τον Εκστρέμ, που έφτασε τα 10 γκολ στο παιχνίδι. Και χωρίς να στερήσει κανείς από τους υπόλοιπους. Θωμίδης, Κοτσαμαρίκογλου, τα δύο πίβο του Κοβογλανίδης με τον Κουρουζίδη. Ο Κοτσαμαρίκογλου με τις καταπληκτικές του άμυνες. Ο Ιακωβίδης, ο Αλέξανδρος με ένα φοβερό ξεκίνημα στο δεύτερο ημίχρονο. Είναι κρίμα να ξεχωρίσουμε κάποιον από τη σημερινή φοβερή εμφάνιση της ομάδας μας. 33-25, 3 λεπτά ακόμη. Φιλοξενούμενοι στην επίθεση. Ένα ωραίο γκολ.